Επιστρέψαμε. Hi guys. Σε ακούσεις ακουστικά. Δεν μπορώ, τα έχω παίξει πόσες είμαστε ήδη, 3. Περίπου. Ναι, πρέπει να κάνουμε τη σκοποβολή, Και ο Silent version 2. Γιατί υπήρχε και version 1. Ναι. Αυτό απλά έχει το με τους καραρίες. Πόσο καιρό είχα να ακούσω αυτά τις τριγκλιές. Τα έχεις πετύχει, πόσα έχεις πετύχει? 8. Τα μισά. Τα μισά. Τα μισά. Κάτι μας πρόχνει. Για κάποιο λόγο δεν με βαρέσανε. Ερχόντουσαν σε μένα γι' αυτό. Τους καρχαρίες εγώ τους αγνοείς που είναι και μεγάλη. Τι? Τους καρχαρίες λέω και που είναι και μεγάλη τους αγνοείς. Εγώ. Ναι. Πες το κι έτσι. Έρχεται πολύ πίσω μου. Καμπούμ. Ωραία. Ναι, αν μου πεθαίνανε κιόλας ωραία θα ήταν. Γιατί παίρνω τόσους πολλούς πόντους? Παίρνω 50-50 τους πόντους για αυτά που πεθαίνουν. Δεν ξέρω, σκότωνε τώρα εσύ τους σκοποβολές. Δεν βλέπω πολλά ρε φίλε. Δεν ξέρω για ποια έχεις πετύχει και ποια όχι. Κι εγώ το ίδιο. Γι' αυτό ρίχνω σε ό,τι δω. Ναι. Απλά τρώει κάρχες. Γιατί σίγουρα κάποιον θα έχει ξεχάσει. Στόχος. Shit. Τι. Νόφα. Τίποτα, απλά με περικυκλώσανε. Από όλες τις πλευρές. Στόχος. Πού είσαι ακριβώς? Πάνω. Αγνώρισα με, θα σπονάρω μετά. Απλά Δεν ξέρεις τι θέλω- κάνει κύκλους κάτω. Δεν θέλω να σε αγνοήσω. Δεν παίζει να με σώσεις. Βασικά... Oh shit, πήγα να πέσω. Να αναφέρω πόσο μαλακία είναι το Chaos Mode. Αν και καλούτσικος ο χάρτης. Όπου είναι η ζωή σου και η ασπίδα. Και το Jug αυτό που κάνει, αντί να σου δίνει παραπάνω ζωή, είναι να σου κάνει την ασπίδα να κάνει recharge. Και παίρνει μια μαλακία και μισή. Πίσω σου, τρέχα. Για Σε όλα. 5 δεύτερα βγαίνω. 4, 3, 2, 1 πίσω σου. Πίσω μου. Πού με σπώναρες! Στα διαμότο σου! Σκάσε μαλάκα, μου βάλω το χέρι μου μέσα από την τηλεφωνική γραμμή και σου κόψω το λαρίκι. Δεν είναι τηλέφωνο. Το ίντερνετ βρε ηλίθεια με τι συνδέεται. Δεν ξέρω. Δεν αμέσως τότε. Πόσο έχω πετύχει? Έχουμε πετύχει κάμπος έτσι. Εσύ πάντως στην πρώτη μου βρω ούτε ένα στόχο δεν έχεις πετύχει. Τι κάνει η μάνα σου? Καλά είναι. Ναι. Φέρε μου. Σήμερα με το Λευτέρη. Μαλακισμένο. Ναι. Τι κάνει? Βασικά τρέχα, φύγε από εδώ. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Δεν σου... Σου είπα να φύγεις, θα μας σκότωνα. Λίγο αργά ήτανε. Oh shit. Γιατί είναι τόσο πολύ... Γεια. Πού είναι το κουτί? Στο... Τι είναι αυτό? Είναι στα εκεί. Πάρ' το. Πάρ' το. Μπορώ νομίζεις, περίμενε. Πάω. Πας εσύ. Τα καθάρισα όλα. Τώρα έχουμε χρόνο. Ω, σοβαρά. Σε insta kill, φίλε. Με σπίνωσα, εντάξει. Όχι. Μου ήρθαν από δύο πλευρές. Σταθεί. Έλα. Κάλυψέ με. Αν τελείωσε το Instagram, τι θες να κλάψεις? Δεν έχει τελειώσει. Μα το Θεό όμως. Αυτά σκότωσα. Εκεί που θα είχαμε το Instagram για να ψάξουμε για κανένα στόχο. Από πότε και μετά? Πού είσαι? Στο κουλί. Ωραίος. Τώρα ξυλό. Δεν κοκκίνησα. Με μία. Εγώ θα αλλάξω το σκοπά το sniper. Με μία μπατσιά. Το ξέρω. Θυμάσαι που σου λέω μάλακα για τη ζωή. Όχι. Θυμάσαι που είχα δίκιο.
Τουλάχιστον δεν μας έχουν έρθει ακόμα αυτοί που Σουρχομαι. μου τηλεμεταφέρουν. Όχι, μην έρθεις. Τα έχω μαζεμένα όλα, θα μου χαλάσει το κύκλο. Μα πήγαινε λίγο προς τα πάνω κάτω. Περίμενε, περκ. Το έχω. Τι πήρα. Δεν έχω ιδέα τι πήρα. Stopping power. Περισσότερο damage. Κάνε άκρη γάμο το μόμος να σπανάρω. Μαλάκα σου βγαίνουν τώρα, Μάξ. 3, 2, 1, το παίρνω. Κόλλησα! Δεν ξέρω γιατί, αλλά Σπονάρα. κόλλησα και δεν με βάραγαν. Πέτυχα κατά λάθος στόχο. Περκ. Δικό μου. Μαλακία. Το πήρε. Μαχαίρι. Πάω στο Box Island, όχι στο Perk Island. Σε ποιο θα πάω. Αναρωτώ. Στο Perk θα πάω να πάρω Jack γιατί έπεσα. Όχι, δεν έπεσα. Μην θέλεις μαλακία δικό Shit. Είσαι στο perk. Ναι. Γεια. Μαντεύεις τι θα γίνει σε λίγο. Της πουτανάς. Μμμ. Σε μένα ή σε σένα. Φίλε. Έλα. Είδα. shit. Πού είναι όλα. Α, από εκεί δεν. Όχι. Α, από εκεί έρχονται. Οπού. Ναι, περίμενε. Κάπου εδώ είναι μια βάρκα. Οκ. Τα πήρα όλα πίσω. Σου έριξα με μία μπαζούκα. Το Sharknado. Sharknado, πώς το λέμε. Insta. Γουστάρω πολύ το φωτισμό εδώ πέρα όπως το έχουμε κάνει. Θα ήταν πολύ ωραίο σε ένα πάρτι. Πάνω σε ένα βουνό. Να βλέπεις το βουνό πλαγιά, ξέρω. Να είσαι μέσα σε μια σπηλιά σε ένα βουνό. Τελειώνει το Insta. Μπορείς να πάρεις κι άλλο έτσι. Τι να πάρει καλό Insta. Ναι. Γιατί δεν το κάνω αυτό. Γιατί είμαι σε ένα νησί. Και εγώ ήμουν έτοιμος να σου έρθω. Να το κάνω αυτό. Ποιο. Να σου έρθω. Μην τολμήσεις. Θα πεθάνουμε εκεί. Θα πάω στο γειτονικό σε λίγο. Ω Θεέ μου, μου ήρθε μπροστά στη μούρη μου. Ποιος είναι Shit. εδώ. Ναι, Είσαι απέναντι. όχι ακόμα. Άντε βγες, θέλω να σε χαιρετήσω. Τσα. Τι γίνεται εκεί πέρα, Σπονάρουν από το έδαφος και ξέρω εγώ περπατάνε στο Δεν μπορώ να νερό. πετάξω για τα μακριά της χιόνιδα. Όχι. Όχι! Βλέπεις τι σου λέω με τη μαλακιά Τζακ. Θες να έρθω. Ναι! Με κάνανε τούσο γάμο, την τρέλα μου γάμο. Περίμενε να μαζευτούν. Βασικά πάω να Μαζευτούν, πήγαινε πάω και στο διαλασσέμενα κέντρο. κατευθείαν. Ναι, πάω στο κέντρο. Γρήγορα. Εδώ. Περίμενε ρε. Να μου έρθουν εδώ. Θα σου έρθουν εδώ, τρέχα. Μα είναι σε σένα ήδη, δεν είναι. Όχι! Α, Τώρα ήρθες, ναι. Εδώ που αλλάξαν κατεύθυνση. Μου τη μαλακία μου Τζακ μέσα για χαμά. Δεν μπορώ να μας το κλέψω. δεν μπορείς να μου το κλέψεις. Α, νομίζω. μπορείς. Κερμάδες. Πήρα ένα δίκανο. Από ένα- Ένα δίκανο με 6 σφαίρες. Ένα κομμένο δίκανο, μάλιστα. Και πέρκα. Το οποίο είναι σπικόλα. Αυτό που θα αγόραζα. Πέθανα. Πού είσαι. Στο ίδιο ακριβώς σημείο. Γαμώ την τρέλα μου γαμώ. Ναι, είμαι απέναντι. Τώρα τι θες να κάνω. Να έρθει αμέσως σου. Ναι, μόλις τον χρησιμοποιήσει. Αν μ' κολλήσει, μα το Θεό έτσι. Τώρα πάνω όλα σε σένα. Και τώρα την έκαθες. Sorry. Δεν μπορώ. Θα σπονάρεις σε λίγο έτσι κι αλλιώς. Ναι, μόνο που κάνω το όπλο μου. Αλλά who gives a fuck. Είχες καλά όπλα. Ένα δίκανο με 6 σφαίρες και ένα ημιαυτόματο. Και ένα αυτόματο SMG. Θα έλεγα πως ήταν η 10. Sorry.
Προσπαθώ να σκεφτώ πως το διάλογο να κάθομαι. Κοίτα, θα πάρω insta kill όταν έρθεις. Ναι, μάλλον θα πάω για Perk Island. Θες να πάω στο Perk Island? Όχι. Μην το... Αλλά δεν θα προλάβω ένα 52. Έχω ακόμα 2 λεπτά. Να πας να γαμηθείς. Γιατί? Γιατί πήρες 2 Perk. Εντάξει, τι να κάνω, εσύ έτσι κι αλλιώς δεν τα Να παίρνεις. πας να γαμηθείς. Αφού δεν τα παίρνεις έτσι κι Να αλλιώς. πας δεν να τα γαμηθείς. παίρνεις. Αφού έτσι κι αλλιώς δεν τα Να παίρνεις. πας να γαμηθείς. Γιατί? Γιατί παίρνεις Perk και πεθάνεις. Δεν πέθανα. Περίεργος. Drive too fast. Drive too furious. I'm too fast for you, man. Θα σου την πέσω από πίσω μαλάκα. Να μου την πέφτουνε ρε. Φοβούνται. Ναι, το παρατήρησα. Ως- Α, και ξέρετε το άλλο το ωραίο feature που έχει αυτός ο χάρτης. Ζόκο Μπορείς να να πάρεις μεταφέρονται ένα- μπροστά στη μούρη σου. Ω. Ξέρω εγώ βλέπεις εδώ πέρα είναι το ωραίο το τροπικό το νησί. Έξω γίνεται της, Όπις. το κάγκελο. Έχω όλα τα perks. Έχω όλα τα perks. Να ρωτάς μάλλον Έχω όλα τα perks. 40 δεύτερα. Πρέπει να επιβιώσω εδώ 40 δεύτερα. Πρέπει να επιβιώσεις 35 δεύτερα. Δεν με νοιάζει που. Ούτε ζύχνεις για πόντια. Σκάσε από εκεί θα μου έρθει. Βλέπεις, παίρνω πόντους. Ναι, αλλά δεν μπορείς να έχεις πάρει περισσότερους άμα την έχεις πετάξει με αυτόν εδώ. Τι είναι αυτό, Πας να γαμηθείς τάφη. Ωραία, να πας να γαμηθείς τάφη. Σε πόση ώρα σπονάρεις? Στάθη σου είπα δεν να πας να γαμηθείς. Σε πόση ώρα σπονάρεις? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Να το Πάρ' σάρω. το για σένα ρε μαλάκα, για σένα το πήρα. Όχι ότι μου είναι άχρηστο ή κάτι τέτοιο. Εδώ είσαι. Εδώ θες να πας, στο Perk Island θες να πας. Όχι, να πάρω πόντους θέλω. Ω. Ω. Shit. Τέλεια. Max ammo, όχι perk, max ammo. Ευχαριστώ. Καμπούμ. Ammo. Σας παρακαλώ πεθάνετε έτσι να πάρω πόντους. Πήρα Jack. Το για τον Μπούτσο Jack. Ωχ, άρχισαν οι τηλεμεταφορείς. Μα το Θεό. Μάδεψε τι πήρα. Τι πήρες. Το γαμημένο. Ναι. Πες το εσύ. Έλα. Το πιο badass όπλο. Sharknado Gun. Shark. Φίλε, είναι minigun. Το πίπι. Θυμάσαι το minigun σε αυτόν το χάρτη. Να. Τι εγώ το έπαιρνα κάθε φορά, τι μου λες. Ωραία. Το πήρα. Ναι. The Spider Bat νομίζω. A spider's bite. Εντάξει. Δεν υπάρχει διαφορά. Δεν το πιστεύω! Πού είσαι? Στο απέναντι. Στο νησί με τα τέτοια. Πέρκ. Πώς τα λένε. Δεν Shit. πρόκειται να τα ανεβάσω. Είμαι έτοιμος να το κόψω εδώ πέρα κιόλα. Γιατί? Δεν μπορώ, ρε μαλάκα, δεν κάθομαι τώρα να ανεβάζω ένα το οποίο πέφτω συνέχεια. Α, ναι, όντως, γιατί παίζεις εσύ. Εντάξει, μην το ανεβάσεις, ας παίξουμε για την πλάκα μας. Στάθη. Έρχομαι. Στάθη. Έρχομαι. Ναι, όχι, έκοψε τη φωνή. Ναι, τα βλέπω όλα άσπρα, πέθανα. Όχι. 45 δεύτερα. 40 δεύτερα. Ναι. Εντάξει, τουλάχιστον είναι μόνο 40. Μεταφορείς. 5, 34, 33. Εγώ δεν έχω δει ούτε ένα μέχρι τώρα. 30, 29 πέθανες. 27, 25, 20. Ελάτε πίτσες. 5. Θα πεθάνεις, το ξέρεις. Δεν θα πεθάνω. Αν πατήσεις το Instagram δεν θα πεθάνεις. Ναι, αυτό είναι. 9, Αυτό θα κάνω. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Περκ, Κώστα, τρέχα πάρτο. Κώστα, Περκ, πού είσαι? Ίσως. Τρέχα πάρτο. Εγώ τα έχω όλα. Μαχαίρι. Γουστάρω. Κι άλλο Περκ, Κώστα. Double tap. Εντάξει, αυτό ήταν καλό. Μου έδωσε και κάτι καλό ανάμεσα σε όλα τα πέρκα. Μου είχε δώσει και ένα σπίκολα, το οποίο το έχασα σε 3 δεύτερα. Να πάρω κι άλλο Insta. Όχι. Θέλω να πάρω για σιγουριά. Εγώ πάω να ξαφανιστώ. Σκατά δεν μπορούσα να πάρω. Δεν μπορώ να τρέξω. Και πήγα να πέσω. Ποιο είναι αυτό που να μου το φέρνεις εσύ? Πάλι να στο πλευρό. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάντα τα πάω καλά στο Chaos Island. Ναι, είναι ένας χάρτης που εσύ δεν είσαι σκατά και εγώ είμαι σκατά. Κώστα, αν θες έλα στη μέση, έχω Περκ. Έχουμε. Όχι. Teleporter. Γιατί έχει φωτιά αυτός? Α. Εδώ είναι το κουτί. Εδώ είναι το κουτί. Ω, γεια. Γιατί είσαι εδώ? Γιατί κουτί. LMG, αδεία. Γεια. Ω, Θεέ μου. Ω, Θεέ μου. Τι? Ξέρω 35.000 όλα. 35.000 ζόμπι όλα που προσπαθούσαν να πηδήξουν απέναντι. Και τα μπλόκαρα και γύρισαν όλα πάνω μου. Α, πήρα second chance. Ωραία. Και πήρα 8.000 μέσα σε μερικά δεύτερα. Πάω Περκ. Μαλάκα, νιώθω ότι είναι μεσημέρι. Ναι. Είναι ο χάρτης μου, ωραία, η ατμόσφαιρα η ωραία που έχει. Το τροπικό νησί εκεί πέρα. Slide of hand. Δεν έχω καν τζάκι τόση ώρα. Και δεν με χάλαγε καθόλου να σου πω την αλήθεια. Μαλακίες λες, να σου πω την αλήθεια. Αλλά αυτό το μαλακιά που θεωρεί τζάκι. Τη θεωρώ, δεν τη θεωρώ Jack. Είναι μια βοήθεια. Δεν με έχει βοηθήσει ούτε μία φορά. Ούτε μία. Shit. Χειροβομβίδα! Α, καλή δεν. Έφτασε! Όχι, δεν νομίζω. Δεν ξέρω, εγώ νομίζω πάω πίσω σου λίγο. Βασικά εγώ θα πάω πίσω Πήγα τώρα. πίσω. Τι? Πήγα πίσω. Από εδώ ήταν ένα export. Για πες κάτι ρε φίλε να πιάσουμε μια συζήτηση. Ή μάλλον άστο γιατί δεν πρόκειται να τα ανεβάσω, οπότε εντάξει. Φαίνεται ρε μαλάκα πολύ δύσκολος χάρτης και όντως είναι. Αυτό που τρέχω zigzag ανάμεσα στα ζόμπι. Νιώθω ότι έχω μια ικανότητα. Ναι. Δεν τα καταλαβαίνεις πόσο μαλακίες λες. Indeed. Θα πετύχουμε κανένα στόχο να ξεκλείδωσουμε κανένα τέτοιο. Ω, ψάινει. Μπράβο ρε Κώστα. Και... Κώστα, αν θες έλα στο τέτοιο island, έχω perk. Στο ποιο? Όχι στο perk island, στο box island. Κουτί. Τώρα. Να, εκεί, έλα. Πάει. Ξέρω εμφανίζομαι, εξαφανίζομαι. It's all about the business, baby. Εντάξει, τώρα θα πάω λίγο καλύτερα. Money. Τώρα, money. και τα έχω κι εγώ όλα. Perk hole. Σε γράφει πάνω perk hole. Και εσένα το ίδιο. 5 φορές έχει γράψει ένα, τώρα το παρατήρησες. Ναι. Όταν είναι για τους άλλους κάτι κακό, το παρατηρούμε κατευθείαν. Αν λένε για μας, θα το νοούμε. Βασικά δεν το είδα καν. Αλλά, Πού είσαι? μέσα. Γιατί έφυγαν όλα από μένα και ήρθαν σε Another σένα. shark down, μωρός. Εγώ. Ναι, Εγώ στην τύχη. έλα. Οπότε, επειδή τώρα τα πάμε λίγο καλύτερα, για πες μια ωραία συζητησούλα μπας και παίζει να ανεβάσει και αυτό στο YouTube. Γιατί δεν χρειάζεται να κάνουμε και κάτι, δηλαδή απλά, Θεέ μου, να περάσει χρόνος θέλουμε. Όχ! Ρίχνω έτσι ζω στην ακόμα. τύχη με το minigun και πετυχαίνω τέτοιους. Καθαρία. Ναι. Όχι, πέτυχα κι άλλο. Μόλις πέθανα. Shit. Μόλις δεχτεί. Δεν πέθανες.
Έχω το perk για τη δεύτερη ευκαιρία. Oh, Ναι. σκατά. Ναι, όχι. Perk Island. Τι γίνεται ρε? Ρίχνω παντού, μπας και πετύχω, ξέρω εγώ, κάνα καρχαρία, κάνα στόχο. Αυτή είναι μακριά. Πάω πίσω. Κοίτα, πέτυχα 2 έτσι στην τύχη. Το ξέρω και εγώ πέτυχα κάτι προηγουμένως. Ξέρω εγώ τόση ώρα με κυνηγάνε 2 ζόμπι. Ου. Όχι, όταν σου λέω έτσι στην τύχη, ρίχνα τελείως στην τύχη. Έλα ρε. Όχι, δεν κατάλαβες, έκανα το γύρο του νησιού και έριχνα. Έτσι. Να. Shit. Πω, τι κάνω. Για πες κανένα θέμα ρε, να μιλήσουμε. Τον Barack Obama από το MG42, πήρα MG42. Ωραίος. Να σου πω, έχει pop αυτός ο χάρτης. Τερματίζεται αυτός ο χάρτης. Όχι. Ωραία. Γι' αυτό μπορώ να τα ανεβάσω. Σίγουρα δεν τερματίζεται αυτός ο χάρτης. Ναι. Να σου μπορείς πω. να κάνεις να ξεκλειδώσεις περισσότερες πόρτες και να Έχω βάλεις... ένα πρόβλημα μεγάλο. Πόσο μεγάλο? Μικρό, αλλά μεγάλο. Πες το. Έχω πόντους και δεν ξέρω τι να τους κάνω. Χέσε μας. Και βαράω Πάρα συνέχεια κουτιά. Θέλω να πετύχω Ρέιγκαν. Θέλω να βαρέσω ένα instakill αυτή τη στιγμή, να τους καθαρίσω όλους εδώ πέρα. Βάρα το. Δεν ξέρω γιατί μπορώ να το κάνω και χωρίς instakill. Ναι, κοίτα, να πέσεις να. Έχει γίνει ήδη μια φορά. Ξέρεις τι είναι αυτές οι ηλίθιες κολόνες στο κέντρο που είναι το θέμα. Ναι, εσύ καταλαβαίνω. Ρε φίλε, σπονάρουν σε μένα. Και πάνω σε Και με το που βγάζουν το κεφάλι τους έρχονται σε σένα. το παρατήρησα. Μου έρχονται από τη λάθος μεριά. Σε ξανάγραψε point τώρα. Όχι, αυτό είναι εκεί πάνω εδώ και τόση ώρα. Oh. Δεν έχω καν αυτό το πέρα. Αλλά και δεν παίρνω πόντους να έρθω στη Παίρνω. μέση. Δεν Έρχομαι ξέρω στη τι μέση. έγινε. Ίνστα. Μη! Τι πήρες! Τίποτα. Γιατί πέθαναν όλα. Εσύ πήρες καμπούμ. Αυτό πήρα. Ίνστα και πήρα. Δεν το βλέπεις εκεί πάνω. Πήρες και καμπούμ. Αφού έπαιρνες πόντους, 50-50 τους έπαιρνες. Δεν σκότωσα ούτε ένα όμως. Πάω να πάρω κανένα πέρα, ξέρω εγώ. Πάω για πέρα. Ήρθες εδώ. Μμμ. Πες μου να ακούς τι λέγω που ήρθες εδώ. Να πάρω πέρα. Αδεία. Γεια. Αυτός ο χάρτης πάει με την ώρα. Ναι. Μ' αρέσει. Εμένα όχι. Ωραία. Κάτι χρήσιμο. Τέλος πάντων, για πες κανένα θέμα per GT Θεός. Εδώ και μία ώρα σε ρωτάω και δεν μου λες. Μάλλον μισό. Δικό μας ή που μπορούμε να το Γενικό. βάλουμε και στο YouTube. Εσύ γιατί λες. Πάλι second chance. Γουστάρω. Το second σας γαμάει. Ναι, για λέγε. Δεν έχω ιδέα που στο μπούτσο είναι στόχοι. Ναι, Έχω δεν γρασώσει είναι αρκετά όλο έγκυρο. το νησί. Και τους στόχους πρέπει να τους δεις από εδώ πέρα. Πρέπει κάποια στιγμή να έχουμε εδώ πέρα όλα τα spawns και εσύ απλά να ψάχνεις τριγύρω. Ή μάλλον το ανάποδο γιατί δεν πρόκειται να τους δεις. Τώρα τι να πω, ευχαριστώ. Είναι facts γιατί προηγουμένως έτσι έγινε. Για να κατριγύρω Να τη σου μεριά πω. και βρήκα δύο στόχους. Λες να παίζουν κανένα ρόλο οι καμπάνες. Όχ, Αυτό το έκανα εγώ ή εσύ. εγώ. Τύπησα την καμπάνα. Α.
Τι πρέσβε. Οπ. Και την άλλη καμπάνα. Μας ξεκλείδωσε double points. Μας ξεκλείδωσε double points και κάτι άλλο. Ένα όπλο νομίζω. Τι όπλο είναι αυτό? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι, κάτι γκρι. Α, σνάιπερ, αλλά λογικά και από το άλλο νησί θα μπορώ να ρίξω αλλού, ξέρω εγώ, κάτι. Ρίχνω παντού, ξέρω εγώ, πας και μπορώ να... Είναι στην ίδια μεριά για κάποιο λόγο και τα δύο νησιά. Όχι, όχι, είναι απέναντι. Α, ναι. Από το φως. Ξέρω εγώ μήπως μήπως ξεκλειδώσαμε το άλλο, κάνουμε άλλο νησί, να έρθω στη μέση. Νησιά δεν υπάρχουν. Αλλά Να έρθω υπάρχουν στη πόρτες μέση εδώ να πέρα. περάσω στο άλλο νησί. Υπάρχουν δύο πόρτες αν δεν καλά. Ή δύο ή τρεις πόρτες ακόμα. Δεν να τρέχει τίποτα με τους γλάρους. Όχι. Το γλάρι είναι του D. Πού είσαι εσύ? Κέντρο. Όλη την ώρα. Για Και πέρα κάτι. Τι να πω ρε, μεγάλε, ψάχνω, ξέρω εγώ κάτι που μπορώ να κάνω, να πετύχω. Ξέρω εγώ, έχω ammo regeneration perk, σωστά. Και το bolt, η βαλίστρα της παίρνει μία-μία. Οπότε ρίχνω, κάνω reload και μου ξαναγεμίζει τη σφαίρα. Κατευθείαν. Και μάλλον θα τα βρω λίγο σκούρα. Α, εντάξει. Μόλις τώρα παρατήρησα πρώτη φορά ότι έχει πολύ ελαίος. Να έρθω λίγο στη μέση. Γιατί? Θέλω να περάσω στο νησί. Τι να κάνεις? Να περάσω στο νησί αφού πήρες insta Τώρα που δεν kill. υπάρχει ούτε ένα τέτοιο, ναι. Ίσως σου. Πού είναι το double points που ξεκλειδώσαμε? Δεν θυμάμαι. Εδώ είναι, να το. Οκ. Από εδώ βλέπω μια άλλη καμπάνα. Max. Surprise where? Ναι, δεν νομίζω ότι ξεκλείδωσαμε κάτι εδώ πέρα. Οπ! Ω, είναι το δίκανο. Και grab second chance. Πού είναι αυτό? Θέλω να αγοράσω το δίκανο ρε πούστημα, αλλά... Μήπως είναι Α, εδώ στην πέρα, εικόνα του στρατιώτη? Άνοιξε γι' αυτό εδώ πέρα. Ποιο? Το second chance. Ποιο είναι αυτό? Το quick revive. Πού είναι αυτό? Στο κέντρο σου λέω. Δεν το ξέρω, μεγάλε, περίμενε, κάτσε. Θέλω ένα ελαφρύ όπλο για να τρέχω. Σας παρακαλώ, δώστε μου κάτι. Κοίτα, το δίκανο δεν το παίρνω σε ελαφρύ όπλο. Το μικρό δίκανο. Ναι. Για κάποιο λόγο δεν είναι, αν και θα έπρεπε να είναι. Νομίζω έχω όλα τα perks. Ξανάρχομαι. Περίμενα. Γιατί ξανά? Τώρα σε έβγαλε expert point for perk for. Accept βρε ηλίθιε. Expert. Τέλος πάντων, expert. Point for. Ναι, γιατί πήρα perk αυτό. Και μου λέει όλοι παίρνουν Κοίτα. perk εκτός από αυτό. Τις καμπάνες τις πετύχαμε. Οι στόχοι θα έχουν μείνει μόνο. Στόχοι. Είναι και ένα άλλο νησί αν το έχεις παρατηρήσει. Όχι. Ναι. Δεν το Είναι το Perk παρατηρήσω. Island. Είναι το Box Island και ένα νησί πιο εκεί. Να σου πω, θες να έρθεις κέντρο να τα γυρίσεις. Θες να κάνεις κύκλους. Ναι. Και όταν έχεις όλα τα spawns να μου πεις. Τι είναι όλα τα spawns. Λοιπόν, όλα τα ζόμπι, να μην σπονάρουν άλλα. Απλά να κάνεις Ναι. κύκλους χωρίς να σκοτώνεις. Όχι, Εγώ είμαι εντάξει. στο νησί με τα perk τώρα. Εγώ τώρα πάω στο κέντρο. Και τώρα κάνω κύκλους. Και έρχονται όλα πάνω. Πες μου πότε είναι να σπονάρω. Να είμαι δηλαδή πάνω στη μία σκάλα. Να τα έχεις δηλαδή σε μια άκρη κάτι τέτοιο. Αλλά θες δεν να τα- έχω sniper. Γιατί θες να τα έχω εγώ? Για να Α, ψάξω εγώ από πάνω. σε ποια σκάλα πρέπει, σε ποια σκάλα είσαι εσύ? Δεν ξέρω, σπονάρω σε μία από τις δύο μεγάλες μόνο. Οκ. Στην αρχή σπονάρω. Οκ, περίμενε. Κέντρο. Οπότε θα είσαι σε σκάλα, οπότε εγώ πού πρέπει να είμαι? Πρέπει να είμαι Θέλω να άκρη κάνεις τα άκρη. περισσότερα σε μία από τις δύο άκρες. Εντάξει, Είσαι δεν έχει σκάλα. μερικά.
Πρέπει να είμαι σε άκρη στη σκάλα. Σάκ, σάκ. Ωραία, τότε. Έλα. Περίμενε. Τώρα. Ωραίος. Έτσι, Φύγε. Έχω φύγει ήδη. Τα έχεις όλα. Ναι. Ωραίος. Να βρω τώρα ένα sniper. Μου έρχεται αυτό. Μου έρχεται τίποτα. Όχι, δεν νομίζω. Δεν ξέρω, δεν βλέπω, περίμενε. Όχι, εντάξει. Απλά μην σκοτώνεις. Τι ήταν το. Να, ας πούμε. Φαίνεται και από εδώ. Τα έχουμε ξεκλειδώσει όλα. Αυτές τις εικόνες του στρατιώτη τι είναι? Εικόνες του στρατιώτη. Ηλίθιες, απλά έχουν όπλα από κάτω. Αυτό το 8 εδώ τι ρόλο παράει? Αυτό ρε. Υπάρχει ένα 8 εδώ γραμμένο στον τοίχο. Ένα πρέπει να διαχτύνει. Τι να σου πω, πρέπει να σπώναρ άλλο ένα. Στόχο. No bullseye, but I guess you can't have it. Μου σκόνα ρε ένα. Τι σου σκόνα? Ζόμπι. Φάτο, δεν πειράζει. Τα έχω Το όλα. Ψάχνω εντωμεταξύ τώρα για ψήλους τάχυρα και καταλαβαίνω πως πρέπει να καθαρίσω την οθόνη μου. Ναι, και εγώ το ίδιο. Βασικά εγώ να δεις. Γιατί, πες μου, γιατί να μην τερματίζετε ρε φίλε? Έτσι. Κοίτα, εγώ ξέρω, Να σου κάνω μια ερώτηση. Την μπαζούκα τι έκανες? την άφησα εκεί που ήταν, στο Perk Island. Δεν νομίζω να έχει μείνει τίποτα άλλο. Μέσα δηλαδή στην πεντακάθαρη οθόνη μου δεν βλέπω κάτι. Μήπως το 8 εδώ παίζει κάποιο ρόλο? Όχι. 8 είναι οι καρχαρίες. Το 8 είναι οι Να τους καρχαρίες. έχουμε φάει όλους. Ωραία, οπότε 8 είναι οι καρχαρίες, 2 είναι τα τέτοια των στρατιωτών. Τι δύο ρε. Οι εικόνες των στρατιωτών είναι 2. Οι ίδιοι στρατιώτες είναι πολύ περισσότεροι. Τα γάλματα λες να παίζουν κάποιο ρόλο εδώ. Yep. Πήρα στόχο. You've got skills, get reward. Έφαγα καρχαρία. Nice shot, my 7 brothers will hit you. Τι βγήκε? Δεν βλέπω κάτι. Κάποια πόρτα άνοιξε ρε. Μπουφο. Έχει ανοίξει το τέλος αυτό. Ποιο τέλος? Άμα πας από τη δεξιά μεριά από εδώ. Αριστερά σου. Αριστερά μου, από εδώ. Αυτό, ναι, το computer. Ποιο computer? Ξέρεις τι, πήγαινε μάζεψε τα όλα στη μια άκρη. Και θα πάω εγώ να το δω για το Πού, τέλος. ανεβαίνω πάνω, πού είναι? Ωραίος. Είναι ακριβώς από κάτω σου. Πάω εγώ να δω. Καλά πας. It's chaos out there. Οπ, ναι, στο endgame. Τι? Είμαι στο νησάκι το άλλο που λέγαμε. Στο παγωμα. 20.000. Κοντεύω. Θα πάω να βαρέσω ένα κουτί, θα μαζέψω μερικούς πόντους. Ή δεν χρειάζεται καν να βαρέσω κουτί για την ακρίβεια. Έχω το LMG. Ωχ, θα μου βλέπω φόνους. Σκοτώνεις. Ναι, επειδή ναι, όλα τα έφαγα μαλάκα. Γιατί το κάνεις αυτό? Να πάρω 5.000. Μόνο που θα μου σκονάρουν εμένα τώρα. Και εμένα. Α, ναι, έχω σβήσει τους teleporters, γι' αυτό. Τι δεν είσαι τους έχεις σβήσει? Υπάρχει επιλογή να τους έχεις ή όχι. Τι δεν τους έβγαλες ρε καθήκη? Ναι, νομίζω κατά λάθος. Δεν ξέρω, πήρασα τα options στην τύχη. Δεν τρέβεσαι λίγο. Παλιά άνθρωπο. Δεν ξέρω αν έχω αλλάξει τίποτα. Περ. Ναι. Περ. Μπορώ να πεταχτώ λίγο κέντρο να πάμε στο κουτί. Περίμενε. Πετάξου. Περίμενε. Πετάξου τώρα. Πετάξου τώρα, τι να σου πω. Πού το κουτί? Α, λάθος μεριά. Πού είσαι ρε? Γιατί δεν Πάνω υπάρχει σου. ένα τα δύο εδώ πέρα? Είμαι από πάνω σου. Oh. Μαλάκα 6 shots με το double shit, τέλος πάντων. Magnum, τώρα. Καραμπίνα. Magnum, τι στο μπούτσο είναι. Μια σφαίρα μου πέρασε μέσα από ένα γλάρο. Οκ. Ωραία. Σου έρχομαι. Τι να σου πω, εγώ κάνω κύκλους πάνω. Έλα. Τώρα κατεβαίνω. Θέλω να πάω στο τρίτο νησί. Θες να πάρω insta kill?
Εγώ θα πάρω ένα τέτοιο. Και πού είναι το τέτοιο για το ανεπροϊστή? Όσο θα πες να πες. Όχι, εντάξει. Καλά είσαι. Τι είναι αυτό, Max Ammo? Ξεκλειδώσαμε και τέτοιο με Max Ammo. Ρε, τα πάντα έχουμε ξεκλειδώσει. Αλλά εγώ πάω τώρα σε λίγο να τερματίσω. Λίγο έχει μείνει. Έλα ρε μαλάκι. Περίμενε. Αν είναι να έχουμε και οι δύο 20.000. Θα πάω να δείξω το Sharknado λίγο, αυτό θυμήθηκα. Πού είναι με το perk δεν είναι? Τι? Στο νησί με το perk δεν είναι? Ποιο πράγμα? Το Sharknado. Ναι. Για ποιο λόγο όμως θα το πας εκεί? Μόνο για να το δείξω λίγο στο βίντεο. Δεν είναι, καλά θυμόμουν. Θα το ανεβάσεις? Μάλλον, άμα είναι να το τερματίσουμε ρε φίλε. Μ' αρέσει που ήταν να μην κάνουμε recording. Ξέρω εγώ τι, να βάλουμε το intro τώρα? Intro. Ποιο intro? Ξέρεις τι, πάω να χτυπήσω κανένα κουτό. Oh shit. Πώς θα κοίτα να πες? Τι εγώ ή εσύ? Εγώ έπεσα. Όχι, δεν έπεσα. Όχι εσύ. Και δεν έχασα και τα perk μου. Πίσω σου. Με όλα τα perk. Πάει. Εσύ τα άφησες και ήρθαν σε μένα. Πώς έγινε αυτό? Δεν ξέρω. Απλά είμαστε κολόφαρδοι. Ναι, μάλλον. MSR, sniper, γαμώτο μου. Υπάρχει sniper με σκοπάκι, τόση ώρα πάλευα με τα ECOG. Γιατί αυτό δεν είχε σκοπάκι? Είναι ECOG, ξέρεις, το μακρινό για τα assault rifles. Nuke launcher. Version 2. Holy shit, δεν το θυμόμουν ότι υπήρχε αυτό. Βασικά πες να μην το ήξερες καν ότι υπήρχε αυτό. Νομίζω το είχα δει άλλη μια φορά. Πώς γίνεται να ζω μετά από αυτό? Λοιπόν, το άλλο είναι απλά μια μπαζούκα που πετάει καρχαρίες. Δεν είναι καθόλου καλό. Αυτό εδώ από την άλλη, sorry κιόλας. Τι ήταν αυτό? Έχασα όλα μου τα perks. Από τέτοια απόσταση. Πότε καταλαβαίνεις? Σταθεί. Τι? Δωράκι. Τι κάνεις? Τι είναι αυτό? Πετάω πυρηνικές. Τι είναι αυτό? Όπα, υπάρχει ένας στόχος εδώ. Θα πεθάνω. Όπα, πού είμαι? Γιατί είμαι σε αυτό το νησί, σε αυτό το νησί? Όπα, Rescue's on the way. τι έκανα? Τελειώσαμε. Sorry, πέθανα. Τι είναι πέθανες? Holy fuck, το τελειώσαμε. Ναι, τελικά δεν πιάσαμε κάμια συζήτηση, οπότε θα είναι πάνω κάτω βυρατό βιντεάκι. Έχω ακριβώς 65.000 βιντεάκια, 650.000 πόντι, 65.000, ακριβώς όμως. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Τι μας είδατε, παιδιά, sorry,